Γεια σας. Ονομάζομαι Παναγιώτης Δόμπρος και είμαι εκπαιδευτικός Αγγλικών και θεατρολόγος. Η παρουσίαση που θα παρακολουθήσετε εντάσσεται στις εργασίες του 8ου Συνεδρίου του Νέου Παιδαγωγού και έχει τίτλο «Don't touch my potatoes». Αναφέρεται στη διδασκαλία των Αγγλικών και της ιστορίας μέσω μιας διαθεματικής προσέγγισης στο ευρύτερο πλαίσιο της γλωσσικής διαμεσολάβησης και της διαμεσικότητας. Πριν περάσουμε στην διδακτική παρέμβαση αυτή καθ' αυτή, καλό θα ήταν να αποσαφηνίσουμε δύο βασικές έννοιες, οι οποίες ενδεχομένως να μην είναι τελείως ξεκάθαρες στο μυαλό κάποιου που δεν έχει ασχοληθεί με αυτές. Οι έννοιες αυτές είναι οι έννοιες του transmedia και του multimedia. Οι ελληνικές αποδόσεις είναι η διαμεσικότητα και η πολυμεσικότητα. Όταν λέμε διαμεσικότητα, αναφερόμαστε στη διάδραση μεταξύ διαφορετικών μέσων, τα οποία συγκλίνουν έτσι ώστε να αποτελέσουν κομμάτια μιας ολοκληρωμένης εμπειρίας. Ενώ η πολυμεσικότητα αναφέρεται στη χρήση διαφορετικών μέσων, όπου το καθένα αποτελεί μια αυτοτελή παρουσίαση μιας ολοκληρωμένης εμπειρίας. Η διαφορά μεταξύ διαμεσικότητας και πολυμεσικότητας γίνεται πιο κατανοητή αν δούμε τις εφαρμογές των ενιών αυτών σε μία διήγηση. Ας πάρουμε το παράδειγμα του Matrix franchise, στο οποίο βασικές πληροφορίες μεταφέρονται στο δέκτη, του θεατή, αναγνώστη, ακροατή, μέσω τριών ταινιών, μέσω κινωμένων σειρίων, μέσω συλλογών με κόμιξ και αρκετά video games. Δεν υπάρχει μία μοναδική αυτοτελής πηγή πληροφόρησης στην οποία μπορεί κανείς να ανατρέξει και να κατανοήσει το σύμπαν του Matrix. Στην περίπτωση αυτή, μιλάμε για μία διαμεσική διήγηση, όπου ζωτικά κομμάτια πληροφοριών βρίσκονται διάσπαρτα σε διάφορα μέσα. Από την άλλη μεριά, ο Χάρι Πότερ και η Φιλοσοφική Λίθος, για παράδειγμα, για να διαλέξουμε ένα από τα πολλά βιβλία της J.K. Rowling, αποτελεί μια ολοκληρωμένη εμπειρία για τον δέκτη, είτε διαβάσει το βιβλίο, είτε δει την ταινία, είτε ακούσει το audiobook ή το podcast, χωρίς το ένα μέσο να βασίζεται σε πληροφορίες που παρέχονται ή μεταφέρονται από τα άλλα μέσα. Στην περίπτωση αυτή έχουμε μία πολυμεσική αφήγηση. Μια τελευταία έννοια που χρειάζεται να αναφέρουμε σε αυτή τη φάση είναι η γλωσσική διαμεσολάβηση. Στη διδακτική αυτή παρέμβαση, η γλώσσα και συγκεκριμένα η αγγλική γλώσσα δεν αποτελεί τον αυτοσκοπό ή το βασικό σημείο αναφοράς της διδακτικής παρέμβασης, αλλά αποτελεί ένα μέσο το οποίο θα βοηθήσει τους μαθητές στην εξερεύνησή τους και θα τους οδηγήσει σε νέες ανακαλύψεις. Και περνάμε στην ταυτότητα της διδακτικής παρέμβασης. Όπως βλέπετε, αναφέρεται σε μια ενότητα του βιβλίου Αγγλικών της Τρίτης Γυμνασίου, με διαθεματικά στοιχεία από αντίστοιχη ενότητα του βιβλίου της Ιστορίας της Τρίτης Γυμνασίου και με γενικότερη θεματολογία την ζωή του Καποδίστρια και τη φυσιογνωμία του μεγάλου αυτού άντρα. Το επίπεδο γλωσσομάθειας των μαθητών είναι από Β2 έως Β2+, και η χρονική διάρκεια είναι 4 ώρες, χωρισμένες σε 2 συνεχόμενα 2 ώρα, με ανάλογη ρύθμιση του ορολογίου προγράμματος σε συνεργασία με τη διεύθυνση, και τα 2-2 ώρα έχουν χρονική απόσταση τουλάχιστον μίας εβδομάδας μεταξύ τους, καθώς για το δεύτερο 2 ώρο που αποτελεί επέκταση της παρέμβασης, οι μαθητές και οι μαθήτριες χρειάζονται να κάνουν κάποια προετοιμασία. Η μέθοδος η οποία χρησιμοποιείται στην διδακτική αυτή παρέμβαση είναι η ομαδοσυνεργατική και οι μαθητές και οι μαθήτριες χωρίζονται σε 5 ομάδες με την ευθύνη του διδάσκοντα ή της διδάσκουσας, λαμβάνοντας υπόψη όποιες παραμέτρους κρίνει ο διδάσκοντας ή η διδάσκουσα ότι πρέπει να λάβει υπόψη του. Σίγουρα σε κάθε ομάδα θα πρέπει να υπάρχει κάποιο παιδί το οποίο χειρίζεται με άνεση τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και οι αναθέσεις ρόλων μέσα στην ομάδα γίνονται τυχαία και με απόφαση των ίδιων των μαθητών. Η δουλειά του εκπαιδευτικού είναι να
διευκολύνει την όλη διαδικασία, δεν παρεμβαίνει στη διαδικασία παρά μόνο για να απαντήσει σε ερωτήσεις και να κάνει τις όποιες διευκρινήσεις. Κατά τη διάρκεια του πρώτου διόρου της διδακτικής παρέμβασης, οι ομάδες των μαθητών με ελάχιστη προϋπόθεση την ύπαρξη 5 υπολογιστών, έναν για κάθε ομάδα, ακολουθούν το ηλεκτρονικό φύλλο εργασίας, εκτελώντας τις δραστηριότητες οι οποίες αναγράφονται εκεί. Οι μαθητές αποθηκεύουν το υλικό τους στον συνεργατικό αυτό χώρο που αποτελεί και αποθετήριο της δουλειάς τους. Ο συνεργατικός χώρος είναι το PB Works της οικογένειας των Wiki. Στο σημειότυπο αυτό βλέπουμε την εισαγωγική σελίδα της διδακτικής παρέμβασης. Εδώ βλέπουμε το φύλλο εργασίας, το οποίο είναι κοινό για όλες τις ομάδες και όπως είπαμε είναι ηλεκτρονικό. Υπάρχουν παντούς σύνδεσμοι οι οποίοι παραπέμπουν στο υλικό το οποίο πρέπει να μελετήσουν οι μαθητές και υπάρχουν επίσης σύνδεσμοι όπου κάθε ομάδα αποθέτει το υλικό το οποίο έχει ετοιμάσει ή έχει βρει στη διερεύνησή της. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα από το υλικό το οποίο πρέπει να διεξέλθουν οι μαθητές, το οποίο είναι ένα διαδραστικό βίντεο για τον Καποδιστρία. Το βίντεο αυτό σε τακτά χρονικά διαστήματα σταματά και εμφανίζονται κάποιες δραστηριότητες, ερωτήσεις, τις οποίες οι μαθητές πρέπει να απαντήσουν αναφορικά με την κατανόηση αυτών που ακούνε. Εδώ βλέπουμε μία δραστηριότητα κατανόησης κειμένου, η οποία είναι στημένη με το εργαλείο Learning Apps, και η οποία συνοδεύει το κείμενο που θα δούμε στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ έχουμε έναν εννοιολογικό χάρτη με τους υποθετικούς λόγους στα αγγλικά, στον οποίο οι μαθητές ανατρέχουν για να κάνουν μία σύντομη επανάληψη πριν τη δραστηριότητα που ακολουθεί. Και εδώ βλέπουμε τη δραστηριότητα η οποία κάνει χρήση μιας ιστοριογραμμής, την οποία βρίσκουμε στην ιστοσελίδα του Μουσείου για τον Καποδίστρια στην Κέρκυρα και στην οποία οι μαθητές ανατρέχουν για να κάνουν την δραστηριότητα η οποία ακολουθεί. Και εδώ βλέπουμε τη δραστηριότητα η οποία συνοδεύει την ιστοριογραμμή για τον Καποδίστρια. Να επισημάνουμε εδώ την διαμεσολαβητική χρήση της γλώσσας. Οι μαθητές κατά τη διάρκεια αυτής της δραστηριότητας δεν εξασκούν μόνο τη χρήση των υποθετικών λόγων, ο οποίος είναι ένας γλωσσικός καθαρά στόχος, αλλά χρησιμοποιούν και τα αγγλικά ως μέσο με το οποίο συλλέγουν πληροφορίες για τη ζωή του Καποδίστρια. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε το αποθετήριο των απαντήσεων των μαθητών και των μαθητριών στις διάφορες δραστηριότητες του πρώτου φύλλου εργασίας για το πρώτο δίωρο. Το ίδιο θα δούμε και στην επόμενη διαφάνεια. Στο δεύτερο και τελευταίο φύλλο εργασίας, το οποίο είναι κοινό για όλες τις ομάδες και συνοδεύει το δεύτερο δίωρο, το οποίο ακολουθεί μετά από τουλάχιστον μία εβδομάδα, βλέπουμε παραδείγματα των δραστηριοτήτων, τις οποίες οι μαθητές καλούνται να πραγματοποιήσουν. Βλέποντας ακόμα μία φορά τα ζητούμενα του δευτέρου διόρου, δεν μπορούμε παρά να σκεφτούμε τις πολλαπλές νοημοσύνες του Gardner και να συνειδητοποιήσουμε ότι η έμφαση στο δεύτερο αυτό δίωρο είναι στη δημιουργία. Οι μαθητές δημιουργούν κάνοντας χρήση όλων όσων έχουν μάθει στο πρώτο δίωρο. Προσπάθησα
όσο το δυνατόν συντομότερο να σας παρουσιάσω τη διδακτική αυτή παρέμβαση και τη θεωρία πίσω από αυτή. Ελπίζω να μην σας κούρασα και είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε πληροφορία στο mail που βλέπετε στην οθόνη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.